Γεια σας παιδιά, εδώ σήμερα θα κάνουμε το πρώτο μας bike vlog και γενικά το πρώτο μας βίντεο. Εδώ πέρα αυτό είναι το ποδήλατό μου, είναι και αυτός εκεί ο Θάμνος. Ελπίζω να πάνε όλα καλά και να μπορέσω να στερεώσω επιτέλους την κάμερά μου βάζω στο αγκίστρι. Τι έχεις να πεις? Είναι ένας Θάμνος εδώ μπροστά. Θάνο το λένε, αλλά εγώ τον λέω Θάμνο έτσι απλά. Κάμερα. Περίμενε. Μακάρι, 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 μακάρι. Ελπίζω να τραβάει.